Η αρχιτεκτονική Zero Trust αποτελεί μια ασφαλή τεχνική που βοηθά στην προστασία ενός δικτύου από επιθέσεις. Αναστέλει πιθανές πλευρικές κινήσεις απειλών και μειώνει τον κίνδυνο παραβίασης δεδομένων. Ένα τέτοιο μοντέλο παραμερίζει την παραδοσιακή περίμετρο δικτύου, εντός της οποίας όλες οι συσκευές και οι χρήστες είναι αξιόπιστοι και τους δίνονται ευρείες άδειες. Αντιθέτως, ελέγχει την πρόσβαση κάθε συσκευής και ελέγχει την ταυτότητά τους με πρακτικές όπως το Multi-Factor Authentication. Πριν εξετάσουμε λεπτομερέστερα την αρχιτεκτονική Zero Trust, αξίζει να ξεχωρίσουμε δύο συναφείς όρους. 1. Την αρχιτεκτονική Zero Trust που βασίζεται σε αρχές μηδενικής εμπιστοσύνης. Αυτές οι αρχές περιλαμβάνουν τη διαχείριση των προσβάσεων με αυστηρούς ελέγχους ταυτότητας συσκευής και χρήστη, καθώς και ισχυρή τμηματοποίηση. Αυτή η αρχιτεκτονική διαφέρει από πολλές απόψεις και έχει σχεδιαστεί για να αντικαταστήσει αρχιτεκτονικές που βασίζονται σε προεπιλεγμένες επιλογές. 2. Την πρόσβαση Zero Trust στο δίκτυο που παρέχει ασφαλή πρόσβαση σε εφαρμογές και δεδομένα, ακόμα και εάν αυτά δεν βρίσκονται στην παραδοσιακή περιοχή ασφάλειας. Αυτό είναι επίσης συχνό στην εποχή του cloud και της υβριδικής εργασίας. Η αρχιτεκτονική Zero Trust σημαίνει ότι υποθέτει ότι όλες οι συσκευές στο δίκτυο είναι εχθρικές ή μπορεί να παραβιαστούν. Γι' αυτό, για να έχει πρόσβαση σε μια εφαρμογή, πρέπει να επαληθεύσει την ταυτότητά της, τη συσκευή και το επιχειρηματικό πλαίσιο και να υπόκειται σε ελέγχους πολιτικής. Σε αυτό το μοντέλο πρέπει να καταγράφεται και να επιθεωρείται όλη η κίνηση που απαιτεί έναν πιο εξαντλητικό έλεγχο ασφάλειας από τα κανονικά μοντέλα. Μια προσέγγιση Zero Trust μειώνει την επιφάνεια επίθεσης σε έναν οργανισμό, αποτρέπει την πλευρική διασπορά των απειλών και μειώνει τον κίνδυνο παραβίασης. Η βέλτιστη λύση είναι να χρησιμοποιηθεί μια αρχιτεκτονική με διακομιστή μεσολάβησης, ο οποίος επιτρέπει στους χρήστες να συνδέονται απευθείας με τις εφαρμογές αντί για το δίκτυο. Για να διασφαλιστεί ότι δεν υπάρχει ποτέ αυτόματη εμπιστοσύνη, ένα αξιόπιστο Zero Trust ελέγχει κάθε σύνδεση πριν τη δημιουργία της. Αυτή είναι μια διαδικασία 3 σταδίων. 1. Επαλήθευση της ταυτότητας και του πλαισίου. Μόλις ο χρήστης ή η συσκευή ζητήσει σύνδεση, ανεξάρτητα από το υποκείμενο δίκτυο, η αρχιτεκτονική Zero Trust τερματίζει πρώτα τη σύνδεση και επαληθεύει την ταυτότητα και το πλαίσιο, κατανοώντας το ποιος, τι και πού του αιτήματος. 2. Έλεγχος του κινδύνου. Μόλις επαληθευτεί η ταυτότητα και το πλαίσιο της αιτούσας οντότητας και εφαρμοστούν οι κανόνες τμηματοποίησης, αξιολογεί τον κίνδυνο που σχετίζεται με το αίτημα σύνδεσης. 3. Επιβολή πολιτικής. Τέλος, υπολογίζεται μια βαθμολογία κινδύνου για το χρήστη, το φόρτο εργασίας ή τη συσκευή για να καθοριστεί εάν επιτρέπεται ή πρέπει να περιοριστεί. Εάν επιτρέπεται, η αρχιτεκτονική Zero Trust δημιουργεί μια ασφαλή σύνδεση στο διαδίκτυο, την εφαρμογή Software as a Service ή το περιβάλλον Infrastructure as a Service. Η αρχιτεκτονική Zero Trust παρέχει μια ακριβή και γρήγορη λύση για την πρόσβασή σας σε δεδομένα με βάση τα δικαιώματά σας, ενώ προστατεύει την ασφάλεια των δεδομένων σας. Μια αποτελεσματική αρχιτεκτονική Zero Trust σας βοηθά να παρέχετε ασφαλή, γρήγορη πρόσβαση σε δεδομένα και εφαρμογές σε απομακρυσμένους εργαζόμενους, βελτιώνοντας την εμπειρία του χρήστη. Παρέχει αξιόπιστη απομακρυσμένη πρόσβαση, καθώς και διαχείριση και επιβολή πολιτικής ασφάλειας, πιο εύκολα και με συνέπεια από ό,τι μπορείτε με την παλαιού τύπου τεχνολογία όπως τα VPN. Προστατεύει ευαίσθητα δεδομένα και εφαρμογές με αυστηρούς ελέγχους ασφάλειας όπως κρυπτογράφηση, έλεγχος ταυτότητας, έλεγχη υγείας και άλλα. Σταματά τις εσωτερικές απειλές, μη εκχωρώντας πλέον προεπιλεγμένη σιωπηρή εμπιστοσύνη σε οποιοδήποτε χρήστη ή συσκευή εντός της περιμέτρου του δικτύου σας. Περιορίζει την πλευρική κίνηση με πολιτικές αναλυτικής πρόσβασης μέχρι το επίπεδο των πόρων, μειώνοντας την πιθανότητα παραβίασης. Εντοπίζει, ανταποκρίνεται και επανέρχεται από επιτυχημένες παραβιάσεις πιο γρήγορα και αποτελεσματικά για να μετριαστεί ο αντίκτυπός τους.
Αποκτά βαθύτερη προβολή στο τι, πότε, πώς και πού των δραστηριοτήτων των χρηστών και των οντοτήτων με λεπτομερή παρακολούθηση και καταγραφή των περιόδων σύνδεσης και των ενεργειών που πραγματοποιήθηκαν. Αξιολογεί τον κίνδυνο σε πραγματικό χρόνο με λεπτομερή αρχεία καταγραφής ελέγχου ταυτότητας, ελέγχους υγείας συσκευών και πόρων, αναλύσεις συμπεριφοράς χρηστών και οντοτήτων και πολλά άλλα. Κατά τις τελευταίες 3 δεκαετίες περίπου, οι οργανισμοί έχουν χτίσει και αναδιαρθρώσει πολύπλοκα δίκτυα που αποτελούνται από κόμβους και ακτίνες μεγάλης περιοχής. Σε αυτό το περιβάλλον, οι χρήστες και τα υποκαταστήματα συνδέονται με το κεντρικό κέντρο δεδομένων μέσω ιδιωτικών συνδέσεων. Οι χρήστες πρέπει να βρίσκονται στο δίκτυο για να μπορέσουν να έχουν πρόσβαση στις απαραίτητες εφαρμογές. Η αρχιτεκτονική ασφάλειας δικτύου Castle and Moat χρησιμοποιείται σε δίκτυα Hub and Spoke και περιλαμβάνει τη χρήση στιβών συσκευών όπως VPN και τύχη προστασίας για ενίσχυση της ασφάλειας. Αυτή η προσέγγιση ήταν καλή για τους οργανισμούς όταν είχαν εφαρμογές στα δικά τους κέντρα δεδομένων. Τώρα όμως με την ανάπτυξη των cloud υπηρεσιών, την εμφάνιση νέων τεχνολογιών και την αυξημένη ανησυχία για την ασφάλεια, δεν είναι πλέον τόσο κατάλληλη. Σήμερα, οι οργανισμοί επιλέγουν να εξελιχθούν ψηφιακά, αφοσιωμένοι σε τεχνολογικές καινοτομίες όπως το cloud, η κινητικότητα, η τεχνητή νοημοσύνη, το Internet of Things και η επιχειρησιακή τεχνολογία. Όλα αυτά γίνονται προκειμένου να ενισχύσουν την ευελιξία και την ανταγωνιστικότητά τους. Οι χρήστες υπάρχουν παντού και τα δεδομένα των οργανισμών δεν είναι αποκλειστικά αποθηκευμένα στα κέντρα δεδομένων τους. Οι χρήστες επιθυμούν να έχουν αμεσότητα στις εφαρμογές τους από οποιοδήποτε μέρος και αν βρίσκονται, ώστε να συνεργάζονται και να παραμένουν αποτελεσματικοί. Δεν υπάρχει πλέον λόγος να δρομολογείται η κυκλοφορία πίσω στο κέντρο δεδομένων για την ασφαλή πρόσβαση σε εφαρμογές στο cloud. Αυτός είναι ο λόγος που πολλοί οργανισμοί εγκαταλείπουν το μοντέλο δικτύου Hub and Spoke και επιλέγουν ένα μοντέλο που επιτρέπει άμεση σύνδεση με το cloud. Σε αντίθεση με τις στατικές παλαιού τύπου αρχιτεκτονικές δικτύων με μια μπροστινή πόρτα που μεταφέρει δεδομένα σε κέντρα επεξεργασίας, το Zero Trust διαχειρίζεται και βελτιστοποιεί έξυπνα τις άμεσες συνδέσεις σε οποιοδήποτε προορισμό cloud ή διαδίκτυο και επιβάλλει προσαρμοστικές πολιτικές και προστασίες ενσωματωμένες όσο πιο κοντά στο χρήστη. Για τους παραπάνω λόγους, η αρχιτεκτονική Zero Trust γίνεται όλο και πιο δημοφιλής ανάμεσα στις επιχειρήσεις.